Γιατί δυσκολεύομαι να μιλήσω ελληνικά? Είσαι σίγουρος ότι έχεις βγει από το comfort zone σου? Τι εννοώ? Πιστεύω ότι όταν μαθαίνουμε μία γλώσσα πρέπει να εκτεθούμε, να βγούμε από αυτό που λέμε comfort zone, την ζώνη άνεσής μας, και να μιλήσουμε σε ανθρώπους που δεν γνωρίζουμε στη γλώσσα τους, σε μία ξένη για εμάς γλώσσα. Το θεωρώ αυτό εξαιρετικά δύσκολο, ειδικά για εμάς που είμαστε ενήλικες και όχι επειδή μαθαίνουμε αργά ή γρήγορα μία γλώσσα, αλλά πιστεύω ότι έχει να κάνει με την προσωπικότητά μας. Θα σου μιλήσω για μένα. Με βλέπεις τώρα και θα ήθελα να μου γράψεις κάτω στα σχόλια τι άνθρωπος πιστεύεις ότι είμαι. Είμαι εσωστρεφής ή εξωστρεφής άνθρωπος? Τι λες? Με βλέπεις τώρα να σου μιλάω και φαντάζεσαι ότι θα είμαι εξωστρεφής άνθρωπος, έτσι δεν είναι? Αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι τόσο εύκολο για μένα να γνωρίζω καινούριους ανθρώπους και να τους μιλάω, να τους ανοίξω κουβέντα. Πιστεύω όμως ότι με τα χρόνια σε αυτό το κανάλι δείχνω μία εξωστρέφεια. Μπορείς να φανταστείς γιατί? Θα σου πω γιατί. Γιατί έχω ένα ισχυρό κίνητρο. Θέλω να σου μάθω ελληνικά. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτό το κίνητρο είναι που με βγάζει από το comfort zone μου. Όταν λοιπόν το 2018 ξεκίνησα αυτό το κανάλι, ήμουν full εσωστρεφής και ντροπαλή και φοβόμουν πάρα πολύ να μιλήσω στη κάμερα και ειδικά στα αγγλικά. Επειδή όμως ήθελα πολύ να το κάνω, είχα το κίνητρο και έτσι κατάλαβα ότι δεν θα τα καταφέρω αν δεν βγω από τη ζώνη άνεσής μου. Το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα να κάνω ήταν να βελτιώσω τα αγγλικά μου, έτσι ώστε να νιώθω έστω και μια μικρή αυτοπεποίθηση όταν σου μιλάω. Ξεκίνησα λοιπόν πρώτα να διαβάζω αγγλικά, όχι βιβλία, αλλά μικρές δημοσιεύσεις στα social media, κυρίως στο Facebook. Μετά άρχισα να βλέπω βίντεο στο YouTube, πρώτα με υπότιτλους και μετά σιγά σιγά χωρίς υπότιτλους. Και τέλος ξεκίνησα μαθήματα συζήτησης με μία καθηγήτρια αγγλικών. Αλλά και πάλι όλα αυτά που έκανα δεν με έβγαλαν από το comfort zone μου. Όμως αποφάσισα σιγά σιγά να ξεκινήσω το κανάλι μου στο YouTube και στην αρχή δεν έδειχνα το πρόσωπό μου γιατί ντρεπόμουν. Θα σου αφήσω ένα link στο κουτί της περιγραφής να δεις τα πρώτα μου βίντεο. Τι έκανα εκεί λοιπόν? Μιλούσα αγγλικά, όμως έγραφα πρώτα αυτό που ήθελα να πω στο βίντεο και μετά το ηχογραφούσα. Φυσικά και έκανα πάρα πολλά λάθη στα αγγλικά μου. Αν δεις αυτά τα βίντεο θα καταλάβεις, ακόμη με διορθώνουν στα σχόλια. Το βασικό όμως είναι ότι ξεκίνησα και τώρα νιώθω ήδη καλύτερα, νιώθω πιο άνετη, νιώθω πιο εξωστρεφής, γιατί βλέπω ότι έχουμε δημιουργήσει εδώ μια πολύ όμορφη κοινότητα και κάθε φορά που κάνω ένα βίντεο νιώθω ότι μιλάω σε συγκεκριμένους ανθρώπους, σε σένα που με βλέπεις τώρα. Πώς λοιπόν θα βγεις από την ζώνη άνεσή σου και επιτέλους θα αρχίσεις να μιλάς ελληνικά? Βρες το κίνητρό σου,
Τι είναι αυτό που σε κάνει να θέλεις να μάθεις ελληνικά? Πρέπει να το βρεις και να το λες κάθε μέρα στον εαυτό σου. Δες τον εαυτό σου στο καθρέφτη και πες του «Ναι ρε φίλε, το έχω». Ξεκίνα να φτιάχνεις μικρές και περιεκτικές προτάσεις. Υποκείμενο, ρήμα, αντικείμενο. Υποκείμενο, ρήμα, τόπος. Μην έχεις μεγάλες απαιτήσεις από τον εαυτό σου και προς Θεού μην νομίζεις ότι θα πεις στα ελληνικά αυτά που θα έλεγες στη γλώσσα σου. Τα ελληνικά είναι μια διαφορετική γλώσσα. Προσπάθησε να την καταλάβεις και όταν πρέπει να μιλήσεις, χρησιμοποίησε λέξεις και φράσεις που ήδη ξέρεις. Ειδικά στην αρχή. Και όσο βελτιώνεσαι, θα δεις ότι θα μπορείς να χρησιμοποιείς και πιο σύνθετο λεξιλόγιο. Εγώ αυτό ακριβώς κάνω με τα αγγλικά μου. Στην αρχή, αν δυσκολεύεσαι να μιλήσεις με native speakers, με Έλληνες, μπορείς να ξεκινήσεις να μιλάς με άλλους ανθρώπους που μαθαίνουν και αυτοί ελληνικά όπως εσύ. Δεν φαντάζεσαι πόσο μπορεί να σε βοηθήσει αυτό. Και θα σου πω μια ιστορία. Το 2017 αποφάσισα να βελτιώσω τα αγγλικά μου. Μέχρι τότε δεν μιλούσα γρή, που λέμε και στην Ελλάδα. Τίποτα. Οπότε λοιπόν είχα πάει διακοπές στην Κύπρο. Εκεί γνώρισα πολλούς Άγγλους, native speakers, αλλά ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μένα να μιλήσω μαζί τους. Βασικά δεν μπορούσα να τους καταλάβω. Μιλούσαν πολύ γρήγορα για μένα τότε. Μου μιλούσαν και δεν μπορούσα να καταλάβω και θυμάμαι ότι μόνο χαμογελούσα από αμηχανία. Στο ίδιο ταξίδι όμως γνώρισα και μία κοπέλα από τη Γαλλία, τη Σελήν. Η Σελήν μιλούσε πολύ καλά αγγλικά, αλλά τα αγγλικά δεν ήταν η μητρική της γλώσσα. Εγώ λοιπόν ένιωσα ότι μπορούσα να την καταλάβω και αμέσως αισθάνθηκα άνετα μαζί της. Και έτσι λοιπόν μιλήσαμε στα αγγλικά. Μιλήσαμε για τη ζωή μας, για το ταξίδι, κάναμε και κάποιες δραστηριότητες μαζί. Ήταν η πρώτη μου κουβέντα στα αγγλικά ever. Μετά προσπάθησα να βρω στο διαδίκτυο κάποιους ανθρώπους για να μιλήσω αγγλικά μαζί τους, αλλά ήταν πολύ δύσκολο γιατί δεν με γνώριζαν, δεν τους γνώριζα, οπότε δεν είχαμε κάποια επαφή και δεν μπορούσαμε να είμαστε συνεπείς σε αυτό. Και κάπως έτσι γεννήθηκε και η ιδέα για το Do You Speak Greek Community. Κατάλαβα πόσο δύσκολο ήταν να βρεις ανθρώπους να κάνεις εξάσκηση την γλώσσα που μαθαίνεις και έτσι ήθελα να φτιάξω ένα τέτοιο μέρος για τους μαθητές μου. Ένα ασφαλές περιβάλλον με υπέροχους ανθρώπους από όλο το πλανήτη που θα νιώθουν ασφάλεια και άνετα να μιλάνε ελληνικά μεταξύ τους. Λοιπόν, και τώρα θέλω να κάνεις ένα τεστ στον εαυτό σου να δούμε αν όντως μπορείς να μιλήσεις ελληνικά. Μίλα στον εαυτό σου. Ξεκίνα να μιλάς ελληνικά μέσα στο κεφάλι σου. Αν μπορείς να το κάνεις αυτό, αλλά δυσκολεύεσαι να μιλήσεις με άλλους ανθρώπους, τότε σημαίνει ότι δεν έχεις βγει από το comfort zone σου. Δεν είναι δηλαδή μόνο θέμα γνώσεων, πόσες λέξεις ξέρεις, αλλά είναι κυρίως θέμα προσωπικότητας
και πάνω σε αυτό πρέπει να δουλέψουμε. Εννοείται πως αν θέλεις να δουλέψουμε μαζί, θα βρεις το link για την κοινότητα του Do You Speak Greek στο κουτί της περιγραφής. Λοιπόν, κάνε ένα like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου για να με βλέπεις εδώ κάθε Δευτέρα και εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Και να θυμάσαι, θα τα καταφέρεις. Είμαι πολύ περήφανη για σένα, μόνο που απλά προσπαθείς. Σε φιλώ. Γεια!